Κουζίνα αλαγκρέ. Αρνάκι με κάστανα. Ένα αρνάκι ψημένο στο φούρνο, μελωμένο, να συνοδεύεται και να ψήνεται μαζί με τρυφερά και νόστιμα κάστανα. Τα μικρά στολίδια του βουνού. Πάμε λοιπόν στην κουζίνα αλαγκρέκ να μαγειρέψουμε μαζί αυτό το ωραίο φαγητό. Ξεκινάμε. Παίρνουμε το μπούτι από το αρνάκι, το κάνουμε 4 τρυπούλες, προσθέτουμε λίγο ανθό αλατιού και τοποθετούμε και μια στελίδα σκόρδο. Αυτό το κάνουμε για να δώσουμε νοστιμιά και να τραβήξουμε και τη τυχόν μυρωδιά του αρνιού. Αλάτι, πιπέρι εξωτερικά, ένα κρεμμύδι το κόβουμε σε φέτες χοντροκομμένες και τις τοποθετούμε στη μέση από το πυρέξ, από ένα ταψί. Προσθέτουμε 2 κλαδάκια δεντρολίβανο και λίγα κλαδάκια θυμάρι και βάζουμε πάνω το μπουτάκι από το αρνάκι. Το ραντίζουμε με έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, πάρα πολύ καλά, και προσθέτουμε και λίγο λευκό κρασί. Λαδόκολλα, θα το σκεπάσουμε καλά, αλουμινόχαρτο και θα το βάλουμε στο φούρνο για 1 ώρα και 1 τέταρτο περίπου να σιγοψύνεται μόνο του στους 180 βαθμούς. Ο χρόνος πέρασε, ξεσκεπάζουμε το ταψί και βλέπετε την εικόνα από το αρνάκι. Δεν είναι ψημένο, αλλά είναι σε ένα πάρα πολύ καλό δρόμο. Βλέπετε τα ζουμάκια του από το κρασί, το ελαιόλαδο και από τα υγρά του κρέατος. Τι ωραία σαλτσούλα έχει κάνει. Τοποθετούμε τριγύρω τα κάστανα, τα οποία σας έχουμε δείξει πολλές φορές πώς τα καθαρίζουμε εμείς στην κουζίνα αλαγκρέκ. Τα χαράζουμε και τα βουτάμε για 3 λεπτά σε νερό που βράζει. Κατόπιν τα αφαιρούμε και τα ξεφλουδίζουμε ένα-ένα. Βάζουμε το ταψί στο φούρνο, χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία 170 και ψήνουμε το φαγητό για άλλα 30-35 λεπτά. Το βγάζουμε 5 λεπτά πριν το αφαιρέσουμε τελείως από το φούρνο και προσθέτουμε το μέλι και στο κρέας πάνω και στα κάστανα. Θα αναδεύουμε λίγο έτσι να πάρουν τη θέση τους, να βουτήξουν όλα μέσα στη σάλτσα και στο ζουμάκι. Πάρα πολύ ωραία. Και θα τα ξαναβάλουμε στο φούρνο για 5 λεπτά. Έτσι να γκρατιναριστούν πιο ωραία και να πάρουν πιο ωραίο χρώμα. Βλέπετε τώρα την εικόνα του και είμαστε έτοιμοι. Βγάζουμε το πυρέξ από το φούρνο, βγάζουμε το αρνάκι, το τοποθετούμε δίπλα μας σε ένα ξύλο κοπής και αφήνουμε τα κάστανα λίγο έτσι στην άκρη της φωτιάς να σιγομαγειρευτούν έτσι και να γλασάρει λίγο η σάλτσα. Ξεκοκαλίζουμε το αρνάκι, βλέπετε πως βγαίνουν τα κόκαλα. Βγαίνουν εύκολα γιατί είναι καλά ψημένο το κρέας και με ένα κοφτερό μαχαίρι ξεκινάμε να το κόβουμε όμορφα σε φέτες και να το τοποθετήσουμε σε μία πιατέλα. Και μετά όλη η πιατέλα στη μέση του τραπεζιού και τότε ξεκινάει το πανηγύρι, ξεκινάει η μεγάλη γιορτή. Πάρα πολύ ωραία, έχουμε κόψει το αρνάκι όπως θέλαμε και όπως έπρεπε και βλέπετε τώρα εδώ και τα κάστανα είναι έτοιμα. Σουρώνουμε λίγο τη σάλτσα από τα κάστανα, να τη δώσουμε 1-2 βράσεις ακόμη να γλασάρει λίγο περισσότερο για να τη χρησιμοποιήσουμε μετά για σάλτσα. Τοποθετούμε τώρα λοιπόν τα κάστανα γύρω από το αρνάκι, το γαρνίρουμε έτσι με τρυφερές φουντίτσες από δεντρολίβανο και το περιχύνουμε με τα γλάσα του ψησίματος, με τη σάλτσα που ψηθήκαν το αρνάκι και τα κάστανα μαζί. Πάρα πολύ ωραία. Ένα πάρα πολύ ωραίο φαγητό, ένα φαγητό ιδανικό για αυτές τις μέρες των γιορτών. Ένα φαγητό που θα ικανοποιήσει όλους τους συνδετημόνες του τραπεζιού μας. Και έτσι, αγαπητές φίλες και φίλοι, το αρνάκι μας βγήκε από το φούρνο καλοψημένο και μελωμένο μέσα στη μυρωδιά από τα κάστανα. Ένα φαγητό που από μόνο του φτιάχνει
ατμόσφαιρα και μαζεύει όλη την οικογένεια γύρω από το χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας. Το αρνάκι, βλέπετε, ξεκολλάει από τα κόκαλα. Αυτό που λέμε κάστανο. Το αρνάκι έχει πάρει τη γεύση από τα κάστανα, τα κάστανα έχουν πάρει τη γεύση από το αρνάκι και έγινε ένα φαγητό μέσα στη γεύση, στη γλύκα και στην νοστιμιά. Τα αρώματα από το θυμαρίσιο μέλι και το δεντρολίβανο μοναδικά το δένουν τέλεια και έτσι έχουμε για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας ένα φαγητό παραδοσιακό, αυθεντικό, ελληνικό, αλλά γκρέκ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, για τέτοιες συνταγές μέσα στο μήνα που διανύουμε το Δεκέμβριο θα έχουμε πάρα πολλές. Συντονιστείτε μαζί μας και τα καλύτερα έρχονται. Μεγάλα μαγειρέματα, μεγάλες απολαύσεις, για τη χαρά σε όλους.